την ημέρα να έρχοντες κι αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γεννήση να μπω στα αρχοντικό σας Χριστός γεννάτε σήμερον Εμβήθλεμ την πόλη ουρανοί αγαλώντες χαίρε η φύσης όλη εντός φιλεοδείκτεται εμφάτμη των αλόγων κι ο βασιλεύς των ουρανών και πήγη στον όλος αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού χίλια χρόνια να ζήσει και του χρόνου με υγεία και ευτυχία. Καλά Χριστούγεννα.